Τι χρειάζεται για να πετύχει μια γυναίκα στον επιχειρηματικό στίβο, ποιες οι μεγαλύτερες δυσκολίες που καλείται να αντιμετωπίσει και πώς μπορεί να διεκδικήσει τη θέση της σε μια κατά κύριο λόγο ανδροκρατούμενη αγορά. Καλεσμένη στο Think Big η επιχειρηματίας Τζούλη Χαϊδά, αντιπρόεδρος της Ικτίνος Ελλάς. Χαϊδά, είστε επικεφαλής μιας από τις μεγαλύτερες ελληνικές μαρμαροβιομηχανίες της χώρας και πρόσφατα αναλάβατε τα ενία του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Μαρμάρου Μακεδονίας Θράκης. Πώς εμπιστεύτηκαν σε μια γυναίκα αυτή τη θέση? Η Ελλάδα είναι η τέταρτη χώρα παγκοσμίως σε εξαγωγές μαρμάρων. Επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω ότι προσφέρει ο κλάδος μας στην εθνική οικονομία 1,27 δισεκατομμύρια ευρώ και για κάθε 1 ευρώ προϊόντος μαρμάρου, τα πολλαπλασιαστικά ωφέλη για την ελληνική οικονομία είναι 2,19. Ο κλάδος είναι καθαρά εξωστρεφής, το 76% είναι εξαγωγές σε περισσότερες από 120 χώρες και απασχολεί 6.500 άτομα άμεσα. Η έμεση απασχόληση φτάνει τα 18.000. Καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη είναι η επίδραση στην ελληνική κοινωνία. Ο σύνδεσμός μας επιχειρήσεων Μαρμάρου Μακεδονίας Θράκης, του οποίου έχω την τιμή να είμαι επικεφαλής, είναι ο μεγαλύτερος που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και εκπροσωπεί τον κλάδο μας. Αποτελείται από 65 μέλη, τις μεγαλύτερες και πιο σημαντικές εταιρείες μαρμάρου. Το 85% του κύκλου εργασιών και το 98% της κερδοφορίας πραγματοποιείται από τις επιχειρήσεις του συνδέσμου μας. Πώς βλέπετε να εξελίσσονται τα πράγματα στην ελληνική οικονομία και με ποιο τρόπο επηρεάζουν οι διεθνείς εξελίξεις σε υγειονομικό και γεωπολιτικό επίπεδο τον κλάδο? Τι γίνεται με τα μεγάλα έργα του εξωτερικού? Ο κλάδος μας ακολουθεί την πορεία του κατασκευαστικού τομέα. Όπως είναι γνωστό, με όλη αυτή την κρίση που υπάρχει με την πανδημία, όλα τα μεγάλα έργα τόσο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό έχουν σταματήσει. Οι κατασκευές έχουν προσωρινή παύση. Όλοι οι επενδυτές τηρούν στάση αναμονής, περιμένοντας την επόμενη μέρα. Ελπίζουμε ότι όλη αυτή η ιστορία σε μερικούς μήνες θα τελειώσει. Οπότε ελπίζω σε άμεση επανέναρξη των έργων. Όπως είπατε, η πανδημία με συνεπακόλουθο το lockdown και το κλείσιμο των συνόρων επηρέασε και τη δική σας δραστηριότητα. Έχετε μάλιστα εισηγηθεί στην κυβέρνηση τη συμμετοχή του κλάδου σε κονδύλια του Ταμείου Ανάκαμψης. Υπάρχει κάποια εξέλιξη με αυτό? Ο σύνδεσμός μας από την αρχή βρέθηκε κοντά σε όλες τις επιχειρήσεις του κλάδου μας για να τη στηρίξει. Τον Απρίλιο ενταχθήκαμε στους ΚΑΔ των εταιριών που πλήττονται από την πανδημία. Αμέσως μετά αναθέσαμε στην ICAP μία μελέτη για να μετρήσουμε την οικονομική ζημιά που έχει ο κλάδος μας από τον COVID-19. Τα αποτελέσματα που προέκυψαν ήταν 35% μείωση στον κύκλο εργασιών, 10% μείωση στην απασχόληση και 46 εκατομμύρια ευρώ λιγότερες αποδοχές για τους απασχολούμενους στον κλάδο. Συγκεντρώνοντας αυτά τα στοιχεία και βασιζόμενοι σε αυτά, κάναμε μια επιστολή προς τον Πρωθυπουργό, στον οποίο ζητήσαμε να ακούσει κάποιες προτάσεις μας για την ανάπτυξη του κλάδου μας και να δεσμευθούν κάποια κονδύλια από τα 72 δισεκατομμύρια για να χρηματοδοτηθούν αυτές οι προτάσεις. Προς το παρόν τηρούμε στάση αναμονής. Την τελευταία τριετία καταφέρατε να τριπλασιάσετε τις εξαγωγές και να αυξήσετε ως κλάδο στα οικονομικά σας μεγέθη, χωρίς καμία κρατική στήριξη. Παρ' όλα αυτά, το ελληνικό μάρμαρο, και όπως προείπατε, συνεισφέρει τα μέγιστα στην ελληνική οικονομία, παρ' όλα αυτά δεν έχει λάβει την θέση που του αξίζει, δεν έχει αναγνωριστεί ως pop προϊόν. Γιατί συμβαίνει αυτό? Ο σύνδεσμος αυτή τη στιγμή κινείται σε 3 πυλώνες δράσης. Η πρώτη δράση μας αφορά την προώθηση του ελληνικού μαρμάρου στο εξωτερικό και τη δημιουργία ενός brand name, The Greek Marble, το οποίο πιστεύω ότι πρέπει να το τονίσουμε και να το προωθήσουμε στο εξωτερικό. Γι' αυτό το λόγο έχουμε έρθει και σε επαφή με διάφορους φορείς, όπως ας πούμε το Enterprise Greece, το οποίο είναι ο φορέας του Υπουργείου Εξωτερικών για την προώθηση των ελληνικών προϊόντων και επενδύσεων. Ο δεύτερος πυλώνας στον οποίο κινούμαστε είναι για την ασφάλεια, την εκπαίδευση και την κατάρτιση και πιστοποίηση των εργαζομένων μας.
Έχουμε έρθει σε συνεργασία με κάποιους φορείς, με τους οποίους θέλουμε να δημιουργήσουμε κέντρα διαβίου μάθησης ή άλλα κέντρα εκπαίδευσης, ώστε όλες οι ειδικότητες του κλάδου μας, τόσο στην εξόρυξη όσο και στην επεξεργασία του μαρμάρου, να λαμβάνουν ειδική εκπαίδευση και πιστοποίηση. Ο τρίτος τομέας είναι η πρόληψη των εργατικών ατυχημάτων. Ο σύνδεσμός μας από το 2017 έχει ξεκινήσει μία σειρά ημερίδων και σεμιναρίων για την πρόληψη των εργατικών ατυχημάτων με θέμα την ασφάλεια και υγιεινή στους χώρους εργασίας, στα αλατομεία μας και στα εργοστάσια μας, και τα σεμινάρια αυτά τα συνεχίζουμε με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ακούμε διαρκώς για πράσινη ανάπτυξη, πράσινη οικονομία, εταιρική κοινωνική ευθύνη. Τα αλατομεία έχουν δαιμονοποιηθεί και θεωρούνται απειλή για το περιβάλλον. Τι ισχύει στην πραγματικότητα? Το μάρμαρο είναι ένα παραδοσιακό προϊόν συνυφασμένο με την αρχαία ελληνική ιστορία. Η εξορυκτική δραστηριότητα είναι και διαχρονική και συνυφασμένη με τον Έλληνα. Οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στον κλάδο μας αυτή τη στιγμή ακούνε όλες τις φωνές από όλες τις κοινωνικές ομάδες και τους εργαζόμενους και συντονίζονται προς νέες καινοτόμες μεθόδους εξόρυξης με απόλυτη προστασία προς τη φύση. Η λατομική δραστηριότητα είναι μια καθαρά ελεγχόμενη δραστηριότητα. Για να πάρει κάποιος μια άδεια λατομείου χρειάζεται 57 έγγραφα από δημόσιες υπηρεσίες και 101 υπογραφές. Μέσα σε αυτές τις αρχές που γνωμοδοτούν είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δασικές υπηρεσίες, οι περιβαλλοντικές αρχές. Επίσης, οι περισσότερες εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στον κλάδο μας εφαρμόζουν την υπόγεια μέθοδο εξόρυξης, μία μέθοδο πολύ φιλική προς το περιβάλλον, διότι δεν αφήνει κανένα αποτύπωμα στο έδαφος. Πιστεύουμε ότι αν μας βοηθήσει και το Υπουργείο που έχουμε απευθυνθεί σε αυτό, θα μπορέσουμε να επεκτείνουμε περισσότερο αυτή την μέθοδο προς όφελος και του περιβάλλοντος, αλλά και των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στον κλάδο του μαρμάρου. Και στο κομμάτι της εκτείνωσης, είστε η διάδοχη κατάσταση. Πείτε μας δύο λόγια για αυτή την ιστορική επιχείρηση. Η Εκτείνος Ελλάς ιδρύθηκε από τον πατέρα μου, τον Ευάγγελο Χαϊδά, το 1974. Είναι μια πλήρως καθετοποιημένη μονάδα με λατομεία στη Βόρεια Ελλάδα και βιομηχανικές εγκαταστάσεις τόσο στην Αθήνα όσο και στη Δράμα. Είναι εισηγμένη στο Χρηματιστήριο Αθηνών από το 2000 και απασχολεί 415 εργαζόμενους. Από την αρχή της πορείας της είχε εξαγωγικό προσανατολισμό, όμως η μεγάλη στροφή προς την εξωστρέφεια έγινε κατά τη διάρκεια των ετών της κρίσης, όπου καταφέραμε να έχουμε περισσότερο από το 95% του κύκλου εργασιών μας σε εξαγωγές. Έχει ισχυροποιήσει τη θέση της ανάμεσα στις μεγάλες επιχειρήσεις μαρμάρου στην Ελλάδα, κατέχοντας ένα ποσοστό άνω του 15% μεριδίου αγοράς, αλλά και στο εξωτερικό και διαθέτουμε ένα πολύ ισχυρό δίκτυο πωλήσεων. Ποιες είναι οι πιο δυνατές αγορές? Η μεγαλύτερη αγορά μας είναι η Κίνα, στην οποία εξάγουμε πάνω από 50%. Ακολουθούν αγορές όπως η Αμερική, ο Αραβικός κόλπος, η Νότια Αμερική, κυρίως το Μεξικό. Άρα, μερικά από τα πιο εμβληματικά κτίρια του εξωτερικού θα μπορούσαμε να πούμε ότι φέρουν την υπογραφή της Εκτείνος. Έχει χρησιμοποιηθεί μάρμαρο από τα λατομεία μας σε μεγάλα κτίρια και εμβληματικά έργα σε όλο τον κόσμο. Ο τρόπος λειτουργίας μιας μαρμαροβιομηχανίας είναι αρκετά παραδοσιακός. Δεν είναι ένας κλάδος που θα λέγαμε ότι χαρακτηρίζεται από το τεχνολογικό αποτύπωμα. Εσείς, όπως είπατε, απασχολείτε πάνω από 400 εργαζόμενους. Πώς αντιδράσατε στο φαινόμενο κορονοϊός? Και είναι μια δουλειά που δεν μπορείς να την κάνεις εξ αποστάσεως. Παρά το γεγονός ότι είμαστε 415 άτομα, θα ήθελα να σας πω ότι η Εκτείνος είναι μια μεγάλη οικογένεια. Οι εργαζόμενοι, οι περισσότεροι, δουλεύουν για δεκαετίες εδώ στην εταιρεία. Από την αρχή τους διαβεβαιώσαμε ότι δεν θα αλλάξει τίποτα στη σχέση εργασίας την οποία είχαν. Δεν διανοηθήκαμε καν να βάλουμε κάποιο εργαζόμενο σε αναστολή εργασίας, ούτε να απολύσουμε, όπως άλλωστε και κατά τη διάρκεια της κρίσης δεν είχαμε κάνει κάτι τέτοιο. Οι εργαζόμενοι λοιπόν νομίζω ότι αποδίδουν περισσότερο σε ένα ασφαλές περιβάλλον όταν έχει διασφαλιστεί ότι υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης και ασφάλειας. Κατά τη διάρκεια τώρα του κορονοϊού εμείς αφαρμόσαμε όλα τα πρωτόκολλα
του ΕΟΔΗ με αυστηρό έλεγχο και αυστηρή τήρηση όλων των πρωτοκόλων. Εφαρμόσαμε τηλεργασία όπου ήταν δυνατόν και υιοθετήσαμε μεθόδους ψηφιακής επικοινωνίας και με τα λατομεία μας και με όλες τις εγκαταστάσεις μας. Παλαιότερα η κατάρτιση ενός business plan τριετίας ή πενταετίας ήταν ο κανόνας. Σήμερα οι οποιασδήποτε προβλέψεις περιορίζονται τουλάχιστον σε επίπεδο εξαμήνου και αυτό ακόμη θεωρείται ρυψοκίνδυνο. Εσείς πηγαίνοντας καθημερινά στο γραφείο, ποια είναι τα στοιχεία που θέτετε στο τραπέζι ως επιχειρηματίας για να κάνετε τα σχέδια της επόμενης ημέρας? Βρισκόμαστε σε μια εποχή μεγάλων αλλαγών, όχι μόνο λόγω του κορονοϊού, αλλά λόγω και της ταχύτατης εξέλιξης της τεχνολογίας. Βλέπουμε παραδοσιακούς τομείς να εξαφανίζονται και νέους να ξεπροβάλλουν κάθε μέρα. Χρειάζεται να παρακολουθούμε το παγκόσμιο γίγνεσθε και να δούμε προς τα πού κινείται η ανθρωπότητα. Οι μεγάλοι ηγέτες μιλάνε για zoom in, zoom out. Όπως εμείς χρησιμοποιούμε τα κουμπιά μιας ψηφιακής μηχανής για να βλέπουμε μια εικόνα από πολλές οπτικές γωνίες, έτσι και ο επιχειρηματίας πρέπει να βλέπει την εικόνα από πολλές προοπτικές. Σμίκρινση για να βλέπουμε τις λεπτομέρειες και μεγένθηση για να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα. Η αλήθεια είναι ότι πλέον δεν μπορούμε να καταρτήσουμε business plan περισσότερα εκτός από κάποια βραχυπρόθεσμα 6 έως 12 μηνών, αλλά πρέπει να βλέπουμε το μέλλον 10-20 χρόνια μπροστά για να έχουμε μια παράλληλη πορεία προς αυτές τις αλλαγές και τις εξελίξεις. Αναφερθήκατε στους μεγάλους ηγέτες. Πολλά έχουν γραφτεί και υποθεί για το αν κανείς γεννιέται ή γίνεται επιχειρηματίας και ηγέτης. Ποια είναι η δική σας άποψη? Η πορεία του κάθε επιχειρηματία είναι διαφορετική, διότι ξεκινάς από άλλη αφετηρία και έχεις και διαφορετική διαδρομή. Μιλώντας όμως για τον εαυτό μου, μπορώ να σας πω ότι είχα ένα πολύ ισχυρό πρότυπο, το πρότυπο του πατέρα μου, του αυτοδημιούργητου επιχειρηματία. Οπότε, σαν παιδί, μου άρεσε πάρα πολύ να τον παρακολουθώ, να τον βλέπω να παίρνει τολμηρές αποφάσεις πολλές φορές, να περνάει τις δικές του τις συμπληγάδες, να αντιμετωπίζει δυσκολίες, πάντα όμως με πορεία την ανάπτυξη της εταιρείας. Με αυτό το πολύ ισχυρό πρότυπο, αλλά και με κάποια γνωρίσματα του χαρακτήρα μου. Παράλληλα, έκανα και τις σπουδές μου προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι που με καθόρισαν και για μένα η πορεία αυτή ήταν μονόδρομος. Θεωρείτε ότι η ελληνική αγορά έχει οριμάσει, δίνει πλέον ίσες ευκαιρίες σε στελέχη γένους θηλυκού με τους αντίστοιχους άνδρες συναδέλφους τους? Είναι γεγονός ότι υπάρχει χάσμα στο ποσοστό ανδρών και γυναικών που κατέχουν ιεραρχικά ανώτερες θέσεις. Αυτό συνήθως συμβαίνει γιατί οι γυναίκες εγκλωβίζονται σε στερεοτυπικούς ρόλους, τις οποίες δεν τις αφήνει να είναι συμβατή μια ανώτερη θέση με τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Την άλλη πλευρά γίνονται κάποιες προσπάθειες για την εξισορρόπηση αυτών, όπως ας πούμε η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει αυτή τη στιγμή, έχει επιβάλει ποσόστοση στην αναλογία των δύο φύλων στα διοικητικά συμβούλια των εισηγμένων εταιριών. Ίσως οι ευκαιρίες για τις γυναίκες να μην είναι ίσες με τις ευκαιρίες που δίνονται στους άνδρες. Όμως πιστεύω ότι αν μια γυναίκα πραγματικά το θέλει, μπορεί να αξιοποιήσει αυτή την ευκαιρία και να προχωρήσει μπροστά. Εσείς προσωπικά πώς καταφέρνετε να ισορροπήσετε ανάμεσα σε πολλούς ρόλους? Είστε επιχειρηματίας, συμμετέχετε σε αρκετά διοικητικά συμβούλια, εξακολουθείτε και κάνετε σπουδές και είστε και μητέρα 2 παιδιών. Αρκεί ένας καλός προγραμματισμός για να μπορέσουν να υλοποιηθούν όλες οι υποχρεώσεις? Πώς είναι μια τυπική μέρα σας? Είμαι άνθρωπος των στόχων και γενικά μου αρέσουν οι αλλαγές, γιατί νομίζω ότι μέσα από αυτές προέρχεται η εξέλιξή μας. Μου αρέσει η αυτοπιθαρχία και γενικά πιστεύω ότι πρέπει να βγάλω πολλές φορές τον εαυτό μου από τη ζώνη της άνεσης για να μπορέσω να πετύχω κάποια πράγματα τα οποία επιθυμώ. Ως γυναίκα έχω μάθει να ανταποκρίνομαι σε πολλούς ρόλους ταυτόχρονα, με δύσκολες ισορροπίες, να αναλαμβάνω ευθύνες και υποχρεώσεις πολλές. Όμως πιστεύω ότι όπου υπάρχει ένα θέλω, υπάρχει ένας δρόμος. Κυρία Χαϊδά, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.